από τον Ιωαννίδη. Φάουλ τώρα. Ένα φάουλ. Ένα φάουλ για την μεικτή ομάδα της Πέλλας. Τέταρτο λεπτό στο παιχνίδι, 0-0. Μεικτή Πέλλας, μεικτή Μακεδονίας για το πρωτάθλημα ενώσεων νεών. Κουντουράς επεμβαίνει. Μια παλιά που δεν πέρασε. Offside τώρα όμως. Ο Γιάντσης. Γρήγορα το offside που εκτελείται από τον Ιορδανίδη. Με τον Μαλαμή που μπλοκάρει. Μαλαμής στα πλάγια, Τριανταφύλλου. Παπάζογλου. Μια νέα σέντρα απομακρύνει εκεί ο Ιορδανίδης. Την μεικτή ομάδα της Πέλλας, ο Ζούνης. Μια προσπάθεια με τον Παπάζογλου που δεν πέρασε. Κουντουράς εδώ, ένα μαρκάρισμα φάουλ. Ένα μαρκάρισμα από τον Τρίψη και έχουμε φάουλ. Παπάζογλου, το σούτ από κοντά out. Ήταν το γυριστό του Παπάζογλου στο 4 και 20 out. Καινούργια προσπάθεια με τον Παπάζογλου τώρα. Παπάζογλου κάνει την παλιά για τον Γιάννη. Γιάννη δεν θα προλάβει, είναι πολύ δυνατή την παλιά. Θα μπλοκάρει ο Αγγελούς. Αγγελούσης έτοιμος για το ελεύθερο. 4 λεπτά στην αναμέτρηση. Συγγνώμη. Μιχάλη. Μιχάλη. Ένα φάουλ για την μεικτή Μακεδονίας. Ενώ διανύουμε ήδη με το δικό μας χρονόμετρο 5 λεπτά παιχνιδιού. Η νέα προσπάθεια από τα πλάγια με τον Γκέσιο εδώ για τη μεικτή Πέλλας και φάουλ από την παρέμβαση εκεί του Δούμα. Φάουλ για την μεικτή Πέλλας. Φάουλ για τη μεικτή Πέλλας με τον Ιωαννίδη. Ιωαννίδης εκτελεί το φάουλ.
Ο Μαλαμής πήγε να ευνηδιαστεί, μπλόκαρε τελικά. Ο Ιωαννίδης στο 4 και 24 της αναμέτρησης, μπλόκαρε και ο Μαλαμής. Γρήγορα αυτό το ελεύθερο. Το Μαλαμί, ο Παπάζογλου. Έχουμε πλάγιο out τώρα. Θα εκτελέσει ο Σακάς αυτό το πλάγιο. Σακάς στο πλάγιο. Υπάρχει out τώρα. Φτάσαμε ήδη στο 10ο λεπτό, φίλοι τηλεθεατές, της αναμέτρησης. Μεικτή Πέλλας, Μεικτή Μακεδονίας στο 0-0. Πλάγιο out για την Μεικτή Πέλλας με τον Λεκάκη. Πλάγιο για τη Μεικτή Μακεδονίας. Τίποτα αυτή η προσπάθεια, η οποία προσπάθησε να βγει από τον Ιωαννίδη. Out. Λέγει ακριβώς 10 λεπτά παιχνιδιού. Παραμένει το 0-0. Μεικτή Πέλλας, Μεικτή Μακεδονίας εδώ στο γήπεδο του Εδεσσαϊκού. Γρήγορα το πλάγιο. Γκέσιος. Και πλάγιο out τώρα. Την παρέμβαση του Δούμα. Κόρνερ τελικά. Κόρνερ για την Μεικτή Πέλλας, κεφαλιά από τον Γκέσιο. Ο Δούμας βγάζει την απόκρουση. Παπάζογλου δίνει τις μάχες. Φάουλ τώρα. Ένα φάουλ για την Μεικτή Πέλλας με τον Ιορδανίδη. Τίποτα το ιδιαίτερο, μπλοκάρει ο Μαλαμής. Μαλαμής στο ελεύθερο. Γιάντσης. Παπάζογλου, δεν πέρασε. Γιάντσης. Γιάντσης κάνει την παλιά. Ιωαννίδης εδώ, σε θέση βολής ο Ιωαννίδης. Καθυστερεί. Πολύ μεγάλη ευκαιρία που χάνεται από τον Ιωαννίδη. Παρέμβαση εκεί από τον Τρίψη. Ήταν η φάση του 12ου λεπτού όταν ο Ιωαννίδης προσπάθησε να ξεφύγει. Εδώ όμως σωτήρια η παρέμβαση από τον Τρίψη, έστω το σίγουρο γκολ. Η πρώτη σπουδαία φάση στο παιχνίδι για την Μεικτή Μακεδονίας για να προηγηθεί.
Γρήγορα το πλάγιο. Τίποτα και αυτή η προσπάθεια από πλευράς Μικτής Πέλλας. Για μπλοκάρει ο Μαλαμής. Το ελεύθερο τώρα για την Μικτή Μακεδονίας με τον Σακαλή. Σε πλάγιο out από την παρέμβαση εκεί από τον Αναστασίου. Τριανταφύλλου στη σέντρα. Μικτή Μακεδονίας στην προσπάθεια τώρα με τον Αναστασίου. Αναστασίου στην παλιά. Offside 2 στο Τύρογλου, αλλά και από τα πλάγια και ο Ιωαννίδης. Και αναφέρουμε διαιτητής στην αναμέρωση είναι ο Τσιτσόλκος, με βοηθούς του Σκούμπρα και Λαζαρίδη του σύνδημου διαιτητών Κιλκής. Μικτή Μακεδονίας θέλει η νίκη ή το βαθμό της οπαλίας για να περάσει στη δεύτερη φάση του πρωτάθλημα των ενώσεων. Απομακρύνει ο Σακαλής. Σωτήρογλου στην παλιά. Παπάζογλου, Σωτήρογλου, Παπάζογλου στην προσπάθεια που δεν περνάει. Καθώς εκεί παρέμβασε από τον Τρίψη. Κέσιος. Πολύ δυνατή παλιά για τον Λεκάκη, είναι πλάγιο. Σακά στο πλάγιο. Και απόκρουση, Παπάζογλου δίνει τις μάχες που δεν περνάει. Επεμβαίνει και ο Ιορδανίδης. Ιορδανίδης για την Μικτή Πέλλας, μπροστά για την παλιά. Σακαλής. Τριανταφύλλο. Ιωαννίδης. Ιωαννίδης. Κουντουράς. Την παλιά που δεν πέρασε. Γκέσιος. Γκέσιος για την Μικτή Πέλλας. Νέο πλάγιο. Τριανταφύλλος στο πλάγιο. Σακάς αποκρούει. Συνέχεια με τον Παπάζογλου. Ιωαννίδης δεν κατάφερε κάτι εκεί, θα μπλοκάρει ο γκολκίπερ της Μικτής Πέλλας, ο Αγγελούτσης. Ένα νέο φαουλ για τη μεικτή ομάδα της Πέλλας που κερδίζει ο Ουζούνης. Ένα φάουλ έχει κερδίσει η μεικτή ομάδα της Πέλλας με τον Δουλκερίδη τώρα. Δουλκερίδης τελεί το φάουλ. Η κεφαλιά out όμως από τον Ευγενείο. Καθόλου πρόβλημα εδώ για τον Μάλαμη. Συμπληρώσαμε 18 λεπτά παιχνιδιού εδώ στην Έντεσα, 0-0. Μήπως με...
Ένα πλάγιο out με τον Σακά. Ένα παιχνίδι χωρίς φάσεις μέχρι τώρα, τουλάχιστον σε αυτά τα 18 προς 19 που έχουμε διανύσει εδώ στο γήπεδο του Εδεσσαϊκού. Παπάζογλου, Σωτήρογλου. Ο Λεκάκης είναι αυτός που επεμβαίνει. Κουντουράς από μακριά το σουτ σε σώματα, ενώ έχει χτυπήσει ο Γαλάνης που είναι στο έδαφος. Ναι, ο Γαλάνης έχει τραυματιστεί, ο παίκτης Μικτής Πέλλας. Έχουμε διακοπή εδώ. Πιθανό για τις πρώτες βοήθειες. Ο Γαλάνης λοιπόν σηκώθηκε, θα συνεχίσει το παιχνίδι. Το παιχνίδι παραμένει στο 0-0. Μικτή Πέλλας, Μικτή Μακεδονία στο πρωτάθλημα ενώσεων νέων. Νέα προσπάθεια το Γιάντσι. Δεν πέρασε. Σακάς. Κερδίζει φάουλ σε αυτή τη μετοπική προσπάθεια από το Λεκάκι. Φάουλ από πλάγια θέση με τον Τριανταφύλλο. Τριανταφύλλο εκτελεί το φάουλ. Εδώ η προσπάθεια, εδώ μεγάλη ευκαιρία με το Σωτήρογλου από πολύ κοντά και απομακρύνεται όπως η μπάλα σε πλάγιο. Ήταν η φάση του 20ου λεπτού της αναμέτρησης. Ο Σωτήρογλου από κοντά προσπάθησε να πλασάρει, βρέθηκε εντελώς μόνος, μπάλα όμως έφυγε πλάγια. Μια σπουδαία ευκαιρία για την μεικτή ομάδα της Μακεδονίας για να φτάσει στο 0-1. Ο Δούμας με τον Γκέσιο. Πιο πίσω. Που μακρύνει ο Σακαλής. Προσπάθεια από τον Κουντουρά, εξαιρετική παλιά για τον Σωτήρογλου. Ο Σωτήρογλου εκεί, το γύρισμα, ο Παπάζογλου, για να δούμε, πολύ μεγάλη ευκαιρία. Ούτε αυτή η προσπάθεια αξιοποιείται, ο Λεκάκης αποκρούει. Αποκρούσει. Εδώ ένα πλασέ και η μπάλα παίρνει μια περίεργη τροχιά, κόρνερ τώρα σε αυτή την προσπάθεια για την Μικτή Πέλλας, Μικτή Μακεδονίας, που έφτασε δύο φορές πολύ κοντά στο 0-1 με τον Σωτήρογλου και τον Παπάζογλου. 0-0 στα αυτά τα 22 πρώτα λεπτά του πρώτου μέρους. Το κόρνερ με τον Ιωαννίδη. Ιωαννίδης εκτελεί το κόρνερ. Υπάρχει επιθετικό φάουλ όμως τώρα. Γρήγορο Σακαλής στο ελεύθερο. Γιάντσης. Από μακριά το σούτ του Σωτηρόγλου out. Ο
του Σωτήρογλου σε 23ο λεπτό, μπάλα φύγει λίγο out. Ένα φάουλ για την μεικτή ομάδα της Πέλλας. Απομάκρυνε και ο Σωτήρογλου που είχε βρεθεί στην άμυνα για να βοηθήσει. Τώρα για την μεικτή ομάδα της Μακεδονίας με τον Τριανταφύλλου. Πάζογλου, Ιωαννίδης, τίποτα αυτή η σέντρα, θα μπλοκάρει χωρίς να συγχύει ο γκολκίπερ της Πέλλας ο Αγγελούσης. Στο λέφτα τον Αγγελούση, παλιά, όχι καλή όμως. Πλάγιο out στην παλιά αυτή, η οποία δεν ήταν καθόλου καλή από τον Αναστασίου. Πλάγιο out με τον Λεκάκη. Σακά. Σακά στο πλάγιο. Με τον Σακά. Λουκερίδη σε πλάγιο. Σακά στο πλάγιο. Τίποτα, αυτή η προσπάθεια με τον Παπάζογλου είναι out. Λεκάκης. Δεν θα προλάβει εκεί. Ο Λεκάκης είναι πλάγιο out για τη μεικτή Μακεδονίας με τον Δούμα. Θα κάνω στο πλάγιο out. Το 0-0 εξακολουθεί να παραμένει εδώ στην έδωσα. Μεικτή Πέλλας, μεικτή Μακεδονίας για το πρωτάθλημα ενώσεων νέων. Έχουμε ένα μαρκάρισμα του Σακά. Υπάρχει φάουλ πάνω στο